Κύριε James, πώς βλέπετε τα πράγματα στον χώρο του πορνογραφικού οίκου? Εγώ δεν έχω παράπονο. Πουλάω πολύ. Πολύ. Ναι, δηλαδή αρκετά ικανοποιητικά. Και παλιότερα, όταν είχατε μόνο βιβλία και περιοδικά, πώς ήταν η κατάσταση? Καλούτσικη. Καλούς. Καλούτσικη. Προσμένετε. Γιατί το λέτε αυτό, κύριε James? Γιατί πάντα υπάρχουν εποχές που το εμπόρευμα μας δεν πουλάει. Βλέπετε, τα Χριστούγεννα είναι ένα παράδειγμα και αυτό να μείνει μεταξύ μας. Τα Χριστούγεννα. Ναι, τα Χριστούγεννα πέφτει πολλή δουλειά. Το μαγαζί χρειάζεται κανένα 2 μήνες για να πάρει τα πάνω του. Καταλαβαίνω. Βλέπετε τι να αγοράσει για δώρο τα Χριστούγεννα από ένα μαγαζί με πορνό. Δεν λέω. Έχουμε τους πιστούς μας πελάτες, αλλά αυτή είναι λίγη. Και τα πράγματα που καταλαβαίνετε δεν ταιριάζουν με βάθος. Δηλαδή, τι κρίμα. Ναι, βέβαια, αλλά εγώ το καταφέρω. Στολίζω δέντρο στο μαγαζί, κάνω συσκευασίες με χαρτί αγιομασιλιάτικο. Τι άνθρωποι μπαίνουν στο κατάστημά σας, κύριε James? Δηλαδή, Τι είδους κόσμους μπαίνει στο κατάστημά σας? δεν θα απαντήσω στην ερώτησή σας. Γιατί? Νομίζω πως οι μυστικές υπηρεσίες είναι σε θέση να σας ενημερώσουν καλύτερα. Μυστικές υπηρεσίες. Ναι, έχουν πλήρη στοιχεία για όλους. Μα οι μυστικές υπηρεσίες, κύριε James, δεν παρακολουθούν τους πολίτες στη χώρα μας. Έτσι νομίζετε. Θα μείνετε κατά. Έχουν πλήρη στοιχεία για τον καθένα μας. Έχω δει τους φακέλους τους. Έχετε δει τους φακέλους τους? Φυσικά. Έχω δει περισσότερους φακέλους από όσες μέρες μετράτε εσείς στη ζωή σας. Καλώς. Φακέλους να δουν τα μάτια σας. Με έχουν φωνάξει και πρωί και μεσημέρι και βράδυ. Να δω τους φακέλους τους, να αναγνωρίσω τους πελάτες μου. Να αναγνωρίσω τις φωτογραφίες τους δικτυάτικα και να ξεφυλίσω φακέλους. Δεν που το φανταζόμουν αυτό. Τους έχουμε πάρει όλους τους βίντεο στο μαγαζί. Ναι, καλά. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Κύριε James, σιγά σιγά. Κάθε ένας που μπαίνει στο μαγαζί μου φεύγει μετά από λίγο. Κάθε ένας διαστραμμένος που περνάει το κατόφλι μου φεύγει μετά από λίγο. Μόλις διαλέξει τη φαντασίωσή του, την παίρνει και φεύγει. Εννοείται ότι δεν τους κρατάτε μέσα. Να τους κρατήσω μέσα. Ποτέ. Όχι, ποτέ με παρακαλάνε. Το αντίθετο θα έλεγα. Με παρακαλάνε. Έχουν σταυρώνει και με παρακαλάνε να τους αφήσω να περάσουν στο δωματιάκι. Στο πίσω μέρος του μαγαζιού, στην πτέρυγα των μηνών όμως, εγώ δεν τους αφήνω ποτέ. Μήπως θα έπρεπε να... Νομίζετε πως μόνο οι μυστικές υπηρεσίες έχουν φακέλους? Όχι, εσύ. Αν το νομίζετε, κάνετε λάθος. Η δική μου φάκελη είναι πιο πλήρης. Κάθε βράδυ τους ενημερώνω. Έχω ξεχωριστό φάκελο για καθένα πελάτη μου και δεν αργεί να έρθει η μέρα, σας βεβαιώ. Ποιο μέρα? Η μέρα που θα γίνει ειδική εκδήλωση και θα τα δείξουμε όλα. Σου φαίνουν βίντεο, είναι κατάσταση, παίρνουν μάτι, υδρώνουν, μου δίνουν ψεύτικο όνομα για να αγοράσουν πράγματα και κάποια συγκεκριμένη στιγμή θα έχει πολύ κόσμο το μαγαζί, θα δώσουμε τις πόρτες, θα δείξουμε πάνω σε όλους τους προβολείς και θα αποκαλύψουμε επιτέλους τι είναι. Όλοι τους, μα όλοι τους κομμουνιστές!